Είτε έχεις κουκουλωτά, αμυγδαλωτά, καθοδικά μάτια, θα σου δείξω πώς να τους δώσεις ένταση σε λιγότερο από 10 λεπτά, μόνο με μία παλέτα. Πάρε την πιο σκούρη σκιά σου με ένα μικρό σφιχτό πινέλο. Εγώ χρησιμοποιώ την παλέτα Supermodel Smoky από Anita Brand. Και για να σου κάνεις πιο εύκολη τη ζωή, ξεκίνα από το κάτω βλέφαρο. Σκούπισε λίγο το πινέλο σου και με ό,τι έχει μείνει τράβα μία προέκταση, την οποία τη θέλουμε να είναι ανωδική. Ύστερα ξαναπάρε από τη σκούρη σου σκιά και από τη γραμμή που τραβήξαμε και προς τα μέσα. Πήγαινε και γέμισέ το. Εάν έχεις καθοδικό μάτι, θέλω τη γραμμή αυτή εδώ πέρα κάτω να την κάνεις πολύ πολύ λεπτή και να προσέξει η κλίση σου να φεύγει προς τα πάνω και όχι στην ευθεία. Ύστερα, είτε έχεις κουκλωτά μάτια, είτε αμυγδαλωτά, είτε οτιδήποτε, θέλω όλες τις κινήσεις να τις κάνεις με ανοιχτό το μάτι, κοιτώντας στην ευθεία σου. Βλέπεις εδώ που έχει δημιουργηθεί ένα V. Θα πάμε τώρα, θα κλείσουμε το μάτι και με την ίδια σκούρη σκιά θα το γεμίσουμε μέχρι να αρχίσουμε να βρίσκουμε την κόρη του ματιού. Τώρα με ένα πιο φουντωτό πινέλο θα πάρω μια πιο ανοιχτή σκιά και πάλι με ανοιχτό το μάτι προσπαθώντας να κοιτάω στην ευθεία μου θα πάω και θα πατήσω πάνω από τα όρια της σκούρης σκιάς που έβαλα και λίγο προς το κέντρο του ματιού, λίγο προς τα έξω. Με την πιο ανοιχτόχρωμη μάτι σκιά, μην ξεχάσεις να πας και ελαφρώς από κάτω. Αν έχεις καθοδικά μάτια, μην ξεχνάς ότι σε αυτό εδώ το σημείο που συνήθως το μάτι πέφτει, θέλουμε όσο το δυνατόν γίνεται να είναι πιο λεπτή η γραμμή. Και αν οι σκιές έχουν απόδοση και μπλεντάρονται πολύ εύκολα, αυτό το μακιγιάζ θα βγει πάρα πολύ γρήγορα. Έχουν έκπτωση 30% αυτές τις μέρες σε όλες τις παλέτες ματιών στο anitabrand.com, οπότε είναι ευκαιρία. Ύστερα θα συνεχίσω με μια σατινέ σκιά, η οποία είναι ανάμεσα στη σκούρη και στην πιο ανοιχτή που έχω χρησιμοποιήσει από άποψη έντασης. Και θα τη βάλω στο εσωτερικό τρίτο του ματιού. Και με την πιο λαμπερή και ανοιχτόχρωμη σκιά θα γεμίσω το κενό που άφησα. Το βασικό βήμα που δεν πρέπει να παραλείψεις είναι να πάρεις την πιο σκούρη σου σκιά και να πας σύριζα στη βλεφαρίδα, τουλάχιστον από τη μέση του ματιού και προς τα έξω, και να τονίσεις ακόμη περισσότερο εδώ πέρα τη γραμμή. Έτσι, αν έχει χαθεί ένταση από το μπλεντάρισμα, την επαναφέρουμε. Και ολοκλήρωσε τα μάτια με μπόλικη μάσκαρα. Γενικότερα, μην την τσιγκουνευτείς. Επειδή σήμερα έβαλα πιο θερμές και χρυσαφείς σκιές, θα χρησιμοποιήσω ένα πιο ροδακινή ρούζ. Το συγκεκριμένο επίσης είναι από Anita Brand, σε τούτη εδώ την απόχρωση. Και δεν φοβάμαι να το ανεβάσω και ψηλά, κάτω από το μάτι, να ενωθεί λίγο με τις σκιές, με προσοχή βέβαια, για να έχω ένα πιο ωραίο δεμένο αποτέλεσμα. Στα χείλη φοράω το buttercream, αλλά θέλω να κάνω και μία τσαχπινιά. Θα πάρω πάλι από το ρούζ, το οποίο επειδή έχει λάμψει, θέλω εδώ να φωτίσω ελαφρώς το κέντρο των χιλιών. Επίσης, στην κάτω βλενογόνο μπορείς να βάλεις ένα καφέ μολύβι για ακόμη περισσότερη ένταση ή ένα μπρονζέ για ένα πιο γλυκό αποτέλεσμα. Και αυτό ήταν το μακιγιάζ, το οποίο πραγματικά βγαίνει πολύ γρήγορα με τα συγκεκριμένα χρώματα. Δεν ήταν τυχαία η επιλογή. Είναι πολύ απλοποιημένο και αν το δοκιμάσετε, παρακαλώ πολύ, πείτε μου πώς σας φάνηκε και μην ξεχνάτε ότι στο anitabrand.com έχουμε έκπτωση 30% στις παλέτες σκιών. Αυτά.